Φόβος. Τι είναι αυτό? Γιατί φοβόμαστε? Πώς δεν θα φοβόμαστε? Ας τα δούμε λίγο μαζί. Τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούμε να σκεφτούμε για όλα όσα μας κάνουν να φοβόμαστε. Δες αυτό το βίντεο και πιστεύω μέχρι το τέλος του βίντεο κάτι θα ξεκαθαρίσει, κάπως θα έχουμε ρίξει λίγο φως στους φόβους μας. Τουλάχιστον να βοηθήσουμε λίγο ο καθένας τον εαυτό του και όλοι μαζί τον καθένα μας. Να ξεκαθαρίσουμε λίγο τους φόβους μας, να ξεπεράσουμε αν θες λίγο τους φόβους μας. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια να ασχολούμαι στο πεδίο και είμαι σε αυτό το κανάλι για να προσφέρω τις τοποθετήσεις μου, κάποιες δικές μου απόψεις, τη γνώμη μου σε κάποια θέματα για να βοηθήσω και εγώ από τη δική μου πλευρά όσο γίνεται ο καθένας μας να ζήσει μια καλύτερη ζωή. Πάμε λίγο στους φόβους και στο φόβο. Τι είναι ο φόβος? Είναι μια συναισθηματική απάντηση σε κάτι που εκείνη την ώρα το αντιλαμβανόμαστε ότι μας απειλεί. Είναι ένα συναίσθημα που βγάζουμε απέναντι σε μια απειλή ή τουλάχιστον σε κάτι που καταλαβαίνουμε εμείς ως απειλή. Κάτι που εκείνη την ώρα τρέχει, κάτι που σκεφτόμαστε ότι μπορεί αργότερα να τρέξει, μπορεί μετά από λίγο να μας απασχολήσει, κάτι για το οποίο χρειάζεται εμείς να προνοήσουμε, να προβλέψουμε, κάτι να κάνουμε για να μην το συναντήσουμε. Γενικά απαντάμε με φόβο. Ο φόβος υπάρχει σε όλα τα έμβια όντα. Είναι σχετικός με αυτό το ένστικτο επιβίωσης, με αυτή την αντίδραση αυτοπροστασίας που χρειάζονται τα έμβια όντα όταν όντως κάτι στον περίγυρό τους μπορεί να τους απειλεί. Μεταξύ των εμβίων όντων και ο άνθρωπος μπορεί και εμάς κάτι να μας απειλήσει και είναι αρκετά αναμενόμενο, βιολογικά εντυπωμένο το να απαντήσουμε με φόβο σε κάτι που καταλαβαίνουμε ότι μας πλησιάζει και μας απειλεί. Μας φέρνει σε δύσκολη θέση. Ή μπορεί να μας καταστρέψει, να μας κάνει πάρα πολύ μεγάλο κακό. Ο καθένας όπως το νιώθει μπορεί να το περιγράψει. Οπότε είναι κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό να υπάρχει, αλλά ίσως κάποιες φορές το πώς σε κάποιες περιπτώσεις, σε κάποιους ανθρώπους αυτό αποκτάει μεγάλες διαστάσεις, κυριεύει αν θες το μυαλό, κυριαρχεί σε σκέψεις, επηρεάζει προσανατολισμούς, επηρεάζει τη λειτουργικότητα, τον τρόπο ζωής κάποιων ανθρώπων. Ναι, τότε μπορούμε να πούμε ότι ο φόβος αυτός έχει πάρει τέτοιες διαστάσεις που πλέον είναι δυσλειτουργικός. Είναι μη διαχειρίσιμος. Χρειάζεται κάτι εμείς να κάνουμε λοιπόν για το πώς μπορεί το οτιδήποτε ή οποιαδήποτε προηγούμενη διαχείρισή μας να μας έχει γεμίσει με φόβο ή φόβους. Είπαμε λοιπόν ότι υπάρχει ο φόβος που έχει κάποιο αιτιολογικό, έχει κάποια χρησιμότητα και είναι ο φόβος σαν απάντηση σε κάτι που μας απειλεί. Και υπάρχουν τώρα και οι φόβοι που μπορεί να χτίσει το μυαλό μας. Αν θες, αυτά στερίζονται σε ένα έδαφος εικονικής πραγματικότητας που φτιάχνει το μυαλό, τι κακό μπορεί να μας συναντήσει. Ποιο είναι το επόμενο κακό που θα έρθει μπροστά μας, θα απειλήσει την ευζοία μας, την ευημερία μας, το να είμαστε καλά, την υγεία μας. Τα όσα μας αφορούν, τους ανθρώπους μας, τις επιλογές μας, τα όποια αποτελέσματα έχουμε ήδη διεκδικήσει ή είμαστε σε διαδικασία να διεκδικήσουμε. Μπορεί το μυαλό να φτιάχνει αυτή τη δική του εικονική έκδοση μιας πραγματικότητας μέσα στην οποία το οτιδήποτε μπορεί να έρχεται απέναντί μας και να μας δημιουργήσει πρόβλημα, να μας βάλει τρικλοποδιά, να μας τα χαλάσει. Το μυαλό τώρα δεν λειτουργεί τόσο αυτόματα. Πολλές φορές είναι επηρεασμένο από κάτι τραυματικό που μπορεί να έχουμε περάσει. Σκέψου δηλαδή ότι αν κάποιος έχει καταγράψει μια τραυματική καταχώρηση ενός περιστατικού που φοβήθηκε πολύ, μπορεί αυτό που τον φόβησε να αποτελεί πλέον ένα υποκείμενο, ένα αντικείμενο, ένα θέμα που θέλει οπωσδήποτε να το αποφύγει. Οπότε προκειμένου να το αποφύγει, συναισθηματικά προετοιμάζεται μέσα από το φόβο για το πώς δεν θα το ξανασυναντήσει. Καταλαβαίνεις τώρα ότι αυτό μπορεί να έχει πάρα πολλά πεδία μέσα, πάρα πολλές ενέργειες, πάρα πολλές σκέψεις, πάρα πολύ συναίσθημα, πάρα πολύ κινητοποίηση από την πλευρά αυτού του ανθρώπου, προκειμένου να αποφύγει κάτι που εκείνη την ώρα δεν είναι μπροστά του, απλά το σκέφτεται, το νιώθει ότι μπορεί κάποια στιγμή να το ξανασυναντήσει. Και αυτό έχει να κάνει με το ίδιο θέμα το οποίο κάποιος το έχει ήδη συναντήσει. Ας πούμε τώρα και την άλλη περίπτωση. Μπορεί να μην το έχουμε συναντήσει εμείς, να το έχει συναντήσει κάποιος άλλος άνθρωπος. Κάποιος άλλος άνθρωπος στη ζωή του, κάτι να του έτυχε, κάτι να προέκυψε και να φοβήθηκε. Να φοβήθηκε και έντονα. Ή μπορεί αυτός να μην φοβήθηκε, αλλά μπορεί να φοβηθήκαμε εμείς που ακούσαμε ότι κάτι προέκυψε στη ζωή κάποιου άλλου ανθρώπου.
Πάλι αυτό αντιλαμβάνεσαι ότι είναι και ακόμα πιο μακριά από εμάς. Δεν είναι καν κομμάτι βιωματικό της δικής μας ζωής. Αφορά κάποιον άλλον άνθρωπο, αλλά προκειμένου να το αποφύγουμε και αυτό, μπορεί πάλι να μπούμε στη διαδικασία να προετοιμαστούμε δια του φόβου. Και αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι πέρα από τη δική μας ζωή και τη ζωή κάποιου διπλανού μας που μπορεί να έχουμε υπόψη μας, μπορεί και από το διαδίκτυο κάτι να διαβάσουμε, στις ειδήσεις κάτι να μάθουμε, κάτι να σκεφτούμε και κάτι να φανταστούμε. Όλα αυτά είναι πεδία που δεν είναι άμεση αναφορά του φόβου, δεν έχουμε μπροστά μας κάτι που μας απειλεί, απλά είναι κάτι που μπορεί να το σκεφτόμαστε, να το φανταζόμαστε. Η φαντασία μας ως γνωστόν μπορεί να δεν έχει κάποια συγκεκριμένα πραγματιστικά όρια, μπορεί να είναι πραγματικά αχάλινο, ειδικά σε κάποιους ανθρώπους και μπορεί να κάνει πάρα πολλά βήματα μετά στο τι μπορεί να συμβεί και κάποια στιγμή να συναντήσουμε κάτι το οποίο το φοβόμαστε, το οποίο βασικά θέλουμε να το αποφύγουμε. Σκέψου δηλαδή ότι ο φόβος σαν συναίσθημα είναι ένα συναίσθημα προκειμένου κάτι να αποφύγουμε. Να αποφύγουμε κάτι τραυματικό, κάτι δυσάρεστο για μας. Είπαμε λοιπόν τώρα ότι υπάρχει ο χρήσιμος φόβος όταν απέναντί μας έχουμε κάτι, υπάρχει αυτός ο λιγότερο χρήσιμος φόβος όταν κάτι δεν μας απασχολεί εκείνη την ώρα, αλλά εμείς το κατασκευάζουμε στο μυαλό μας. Το μυαλό μας, είπαμε, κάνει και τις δικές του τις επεξεργασίες, μερικές φορές και τις γενικεύσεις και τις επαγωγικές μεταθέσεις του θύματος μιας κατάστασης. Μπορούμε να βρισκόμαστε θεωρητικά και εικονικά εμείς στη θέση θύματος σε σχέση με μια ιστορία που έχουμε ακούσει να συμβαίνει δίπλα μας. Ο φόβος τώρα δεν είναι άγχος, να το ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό. Το άγχος είναι μια αντίδραση κινητοποίησης. Ο φόβος είναι μια απάντηση προκειμένου μια συναισθηματική απάντηση προκειμένου κάτι να αποφύγουμε. Ο φόβος μπορεί να προκαλέσει άγχος. Και το άγχος, το πολύ άγχος μπορεί να προκαλέσει φόβο, γιατί και αυτό επιδεινώνει την καταγραφή που κάνει κάποιος για τη θέση του μέσα στη ζωή. Μπορεί να απαντήσουμε με φόβο για το πώς η ζωή μας έχει γεμίσει με άγχος. Το άγχος αυτές είναι η σπίθα της κινητοποίησης. Ο φόβος είναι μια αιτία. Αυτή η σπίθα κάποια στιγμή ενδεχομένως να ανάψει. Οπότε τι λέμε? Ότι έχουμε το χρήσιμο φόβο, έχουμε τον πιο ανεδαφικό φόβο και τι κάνουμε τώρα με τους φόβους? Αυτή είναι η ερώτηση, γιατί αυτό είναι και το θέμα του βίντεο. Προσπαθούμε να ρίξουμε όσο περισσότερο φως γίνεται υπό συνθήκες που δεν είμαστε φοβισμένοι και τρομοκρατημένοι, να ρίξουμε όσο πιο πολύ φως γίνεται σε αυτό που μας φοβίζει. Αν θες να το δούμε με ξεκάθαρη ματιά, με τη λογική μας, με τη δύναμη της λογικής μας, αν μπορούμε να το καθαρίσουμε και από αυτό το αδιαχείριστο συναίσθημα που μερικές φορές όταν γιγαντωθεί ο φόβος είναι λίγο αδιαχείριστος, για το πόσο πολύ κάτι το φοβόμαστε, το οποίο και την ώρα μπορεί να μας κάνει μέχρι και σωματικά, βιωματικά να τρέμουμε, να είμαστε μέχρι και πανικοβλημένοι μερικές φορές. Να ρίξουμε όσο γίνεται περισσότερο φως στο τι είναι αυτό πραγματικά το οποίο εγώ τώρα φοβάμαι. Αυτό είναι το θέμα. Αν μπορούμε, όταν δεν συντρέχουν τέτοιες συνθήκες, όταν δεν είμαι φοβισμένος, όταν μπορώ να τα βάλω κάτω και να σκεφτώ λίγο τον εαυτό μου στη ζωή μου και να βάλω απέναντί μου αυτό το οποίο με φοβίζει, ας τα βάλω λίγο κάτω, ας πάρω λίγο χρόνο, ας πάρω κάποιες ανάσες, να κάτσω να δω λίγο τι είναι αυτό ουσιαστικά που με φοβίζει. Τι με προβληματίζει, τι κακό πιστεύω ότι θα συμβεί. Γιατί το έχω δέσει έτσι στο μυαλό μου, γιατί απαντάω με αυτόν τον τρόπο, γιατί έχω μάθει να απαντάω. Η μάθηση έχει να κάνει με την επανάληψη. Γιατί το έχω επαναλάβει αυτό τόσες φορές που μπορεί να το έχω μάθει, εγώ να φοβάμαι όταν κάτι σκέφτομαι. Μπορεί, είπαμε, να είναι το οτιδήποτε. Κάτι που συναντήσαμε και κάτι τελείως άσχετο. Κάτι που έγινε σε εμάς και κάτι που μπορεί να έγινε οπουδήποτε στον κόσμο και που μπορεί να μην έχει γίνει και ποτέ. Κάποιος μπορεί να φοβάται κάτι το οποίο δεν έχει γίνει ποτέ. Απλά το φοβάται. Έχει το δικαίωμα, αν θες, και τη δυνατότητα να φοβάται κάποιος το οτιδήποτε. Η ερώτηση είναι αν έχει κάποιο λόγο να φοβάται αυτό το οτιδήποτε. Οπότε, είπαμε να ρίξουμε φως εκεί πέρα, λίγο με τη δύναμη της λογικής μας, καθαρίζοντας το λίγο από το συναίσθημα, όσο μπορούμε να καθαρίσουμε από το συναίσθημα μια τόσο έντονα φορτισμένη συναισθηματικά κατάσταση, για να βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Υπάρχουν τώρα και πιο ψυχοθεραπευτικές, πιο ψυχολογικές, αν θες, προσπάθειες να διαχειριστούμε τους φόβους μας με αυτή την έκθεση στο αντικείμενο, στο θέμα του φόβου, που μπορεί να γίνει σταδιακά, μπορεί να κάνουμε βήματα ο καθένας με όποια ταχύτητα και όποιο ρυθμό θέλει προς την κατεύθυνση του θέματος που μας φοβίζει. Πιο πολύ γιατί? Για να πάρουμε πληροφορίες, για να δούμε ότι ίσως δεν υπάρχει λόγος να φοβόμαστε. Ουσιαστικά προσφέρουμε στον εαυτό μας νέα δεδομένα για να μπορούμε να διαχειριστούμε κάτι που όταν είμαστε σε μια μεγαλύτερη απόσταση, σε προηγούμενες καταστάσεις δηλαδή, προηγούμενες στιγμές στη ζωή μας, το σκεφτόμασταν και φοβόμασταν. Τώρα, αν το πλησιάσουμε, μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι τελικά δεν προκαλεί και τόσο φόβο.
Υπάρχουν τώρα παρεμβάσεις που κάποιος μπορεί να το κάνει αυτό μόνος του, άλλες φορές προτείνεται να το κάνει κάποιος με παρέα, με κάποιον ειδικό μερικές φορές. Τώρα που μιλάω για ειδικό, αν τα πράγματα εξελιχθούν έτσι πάρα πολύ έντονα και αν μας κατακλείσει ο φόβος, ίσως κάποιες φορές να είναι χρήσιμο για μας να μιλήσουμε και με κάποιον ειδικό, γιατί ο φόβος δεν παραμένει μόνος του σαν φόβος. Μπορεί να συνδεθεί με καταστροφολογία, με αρνητικές σκέψεις, με απεσιοδοξία, με αυτή την αίσθηση ότι δεν έχουμε θέση μες στη ζωή μας, ότι το οτιδήποτε στη ζωή μας, υπό το κράτος γενικεύσεων δηλαδή, αν αρχίσει το μυαλό να γενικεύει, ότι το οτιδήποτε στη ζωή μας μπορεί να είναι απειλητικό, μπορεί να μας φοβήσει, η ίδια μας η ζωή μπορεί να μας φοβίζει, ο εαυτός μας θα μας φοβίζει, το οτιδήποτε είπαμε μπορεί να μας φοβίζει. Αν δηλαδή γενικευτεί τόσο πολύ ο φόβος, αν αρχίσει η λειτουργικότητά μας να επηρεάζεται τόσο πολύ από τους φόβους, θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι κάποια στιγμή, όταν θα θέλουμε, όταν το πάρουμε απόφαση, μπορούμε να συζητήσουμε και με κάποιον πιο ειδικό στη διαχείριση του φόβου, τι να κάνουμε, από πού να ξεκινήσουμε, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε λίγο τον εαυτό μας. Και μην ξεχνάς ότι υπάρχουν και αυτές τις συνέπειες του φόβου, το άγχος που είπαμε, η κατάθλιψη, αν επηρεάζει ο φόβος τη διάθεση, που και αυτές μετά λειτουργικά μας κοστίζουν πολύ. Για όλους αυτούς τους λόγους, αν κάποια στιγμή χρειαστεί ο καθένας, αν κάποια στιγμή δει ότι είναι τόσο πολύ επηρεασμένος, έχει το δικαίωμα, έχει την ευκαιρία να κάνει μια συζήτηση με κάποιον πιο ειδικό για τη διαχείριση του φόβου. Αυτά για σήμερα, σαν κάποιες πρώτες τοποθετήσεις για κάτι που μας φοβίζει, για τα πολλά που μας φοβίζουν, για το κράτος φόβου που αφορά αρκετούς ανθρώπους. Θα ήθελα να δω τα σχόλιά σου, δικούς σου φόβους, δικές σου διαχειρίσεις, δικές σου προτάσεις στο τι κάνουμε με οτιδήποτε μας απειλεί, στο πώς συναισθηματικά απαντάμε σε κάτι που το νιώθουμε ότι είναι εκεί και είναι εκεί για το κακό μας. Μπορείς να γραφτείς στο κανάλι, θα βγουν διάφορα βίντεο που ετοιμάζονται ήδη αρκετά, θα προγραμματίσουμε και πολλά περισσότερα. Μπορείς να μένεις ενημερωμένος για ό,τι καινούριο βγει από το κανάλι με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων. Παρεπιπτόντως, αυτό το κανάλι έχει δημιουργηθεί κυρίως για να δώσει απαντήσεις σε θέματα που απασχολούν τον καθένα μας. Μπορείς να συμμετέχεις στο διάλογο που αναπτύσσεται κάτω από τα βίντεο με αυτά τα σχόλια. Μπορείς να δηλώσεις, να γράψεις, να περιγράψεις φόβους που έχεις, θέματα που σε έχουν απασχολήσει, δικές σου διαχειρίσεις. Να μοιραστείς μαζί σου με μια ανατροφοδότηση τι εσύ κάνεις, τι συμβαίνει στην περίπτωσή σου, τι εσύ προτείνεις. Να πιάσουμε λίγο κουβέντα, γιατί γι' αυτό υπάρχει αυτό το κανάλι, γι' αυτό γίνονται αυτά τα βίντεο. Μπορείς να μοιραστείς το βίντεο αυτό με οποιονδήποτε πιστεύεις ότι μπορεί να το βρει χρήσιμο, να πάρει κάποιες γραμμές, κάποιες οδηγίες, να ακούσει κάποια λόγια, κάποιες απόψεις. Μπορείς να δείξεις και πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο, με αυτό το like. Και εμείς είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας!